Αλλά σήμερα θα μιλήσουμε για την σημαντικότερη αρχαιολογική ανακάλυψη που έχει γίνει τα προηγούμενα χρόνια στη χώρα μας, η οποία βρίσκεται στο Αιγαίο και πιο συγκεκριμένα στις Κυκλάδες, στον στρόφιλα της Άνδρου. Όσοι από εσάς είστε από αυτή την περιοχή, από τις Κυκλάδες ή από την Άνδρο συγκεκριμένα, κάντε φυσικά κοινοποίηση αυτής της εκπομπής προκειμένου να μάθουν οι άνθρωποι αυτού του νησιού πως βρέθηκε σε αυτήν την περιοχή ο αρχαιότερος οικισμός της Ευρώπης. Επαναλαμβάνω, ο αρχαιότερος οικισμός της Ευρώπης. Φυσικά, όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι και οπωσδήποτε like σε αυτήν την εκπομπή, προκειμένου να μπορέσει ο αλγόριθμος να τη σμπρώξει σε ακόμα πιο πολύ κόσμο και σιγά σιγά θα ξεκινήσουμε με αυτήν την υπέροχη σημερινή μας εκπομπή, η οποία θα μας ταξιδέψει πραγματικά στο παρελθόν και θα μας αποδείξει για ακόμα μια φορά ότι είμαστε γνήσιοι απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων, τουλάχιστον οι περισσότεροι από εμάς. Ένας ακόμα λόγος είναι ότι αυτό το όνομα, ο στρόφιλας της Άνδρου, μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση, καθώς πριν λίγα χρόνια είχα γνωρίσει έναν άνθρωπο ο οποίος καταγόταν από την Λάρισα και ονομάζεται Παναγιώτης Στροφιλάς, είτε Στρόφιλας, οπότε καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει μια τεράστια, αχανής συνέχεια του ελληνικού γενεαλογικού δέντρου που χάνεται στα βάθη των χιλιατιών, αλλά αποδεικνύεται ότι εδώ ήμασταν επί χιλιάδες χρόνια, δεν μπόρεσε να μας κουνήσει κανένας μέχρι στιγμής και όπως όλα δείχνουν, αν συνεχίσουμε να μαχόμαστε, θα εξακολουθούμε να είμαστε για πολλά χρόνια ακόμα σε αυτόν τον τόπο. Στρόφιλας λοιπόν. Τι σημαίνει στρόφιλας? Αρχικά λοιπόν να πούμε πως βρίσκεται στα όρια του ορεινού χωριού Πιτροφός, σύμφωνα με το αρχείο του πολιτισμού του κυρίου Λεκάκη, στον οποίο αξίζουν πάρα πολλά συγχαρητήρια, όπως πάρα πολλά συγχαρητήρια αξίζουν σε μία ακόμα κυρία, το όνομα της οποίας ακούει στο Χριστίνα Τελεβάντου, η οποία είναι διευθύντρια ανασκαφής του στρόφιλα της Άνδρου και η οποία εδώ και περίπου 25 χρόνια κάνει τις αρχαιολογικές εργασίες. Πιο πολλά όμως θα πούμε στη συνέχεια. Πάμε λοιπόν στο στρόφιλα. Ο στρόφιλας βρίσκεται στα όρια του ορεινού χωριού Πιτροφός, όπου Πιτροφός, επιστροφός ή πίστροφος, που σημαίνει επιστροφή ή στροφή, στον 37ο παράλληλο, με κύρια προϊόντα το λάδι, τα σταφύλια, το κρασί και τα δημητριακά. Στον οικισμό Μελίδας υπάρχει ιερός ναός Ταξιάρχη, σταυροειδής μετρόλου του 11ου έως το 10ου αιώνα και ο οικισμός Ζαγανιάρη επάνω από την τοποθεσία Ζαγορά με οικισμό της γεωμετρικής περίοδου. Στρόφιλας σημαίνει περιστροφή, δίνει νερού, ρούφουλας ή αλλιώς στρόβιλος, εξού και ο σημερινός στρόβιλος, όπου ουσιαστικά έχουμε μια αναλλαγή του φι σε β, στρόφιλος, στρόβιλος, αλλά και η κουκουναριά. Ως τοπονύμιο επίσης γνωστός και ο στρόφιλας Μαγνησίας, η στροφιλιά Ηλίας και το στροφίλι ή στροβίλι ή στρόβιλο της Χίου. Επίσης υπάρχει και η στροφιλιά, σταφυλιά, απόσταγμα σταφύλου, εξής και η στροφιλιά Εύβοιας, στον κόρον Ανάξου σε λινούδες, όπου λινούδες λινός πατητήρι, μάζευαν την στροφιλιά και την στράγγιζαν, τον μούστο τον έκαναν κρασί και την στροφιλιά ρακί. Τέλος, στροφίλι, τριφύλι, τριγωνέλα, η ελληνική τριγωνέλα φίνουμ γκρεκ ή τριγωνίσκος, τίλιδα, τίλιο, τίλις, τιντιλίδα, τιντιλίνα, τίλι, χόρτο των Ελλήνων, ελληνικό σανό. Μοσχοσίταρο, εγώκερας, βούκερας, γρεκόχορτο, ελληνικό τριφύλι, νιχάκι, χέλμπα και φυσικά το τσιμένι. Όλα αυτά σχετίζονται με τις Κυκλάδες και με αυτήν την τοποθεσία, στην οποία φυσικά θα επανέλθω σε λιγάκι ακόμα πιο δραστικά, και πάμε να δούμε πού ακριβώς βρίσκεται ο στρόφιλας και ποιος είναι ο λόγος για τον οποίο κατάφερε τελικά να ανέβει τόσο γρήγορα στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο αυτός ο οικισμός. Ο στρόφιλας βρίσκεται λοιπόν στο νησί της Άνδρου και είναι η αρχαιότερη πόλη της Ευρώπης και χρονολογείται στο 4.500 έως 3.300 π.Χ. Αν θέλετε την δικιά μου την άποψη και γνώμη, εγώ πιστεύω ότι κατά 99% θα πρέπει ο στρόφιλας να χρονολογηθεί ακόμα πιο πριν. Ένα, το κρατούμενο.
Και δεύτερον, θα πρέπει να έχει κάποια συγγένεια οπωσδήποτε αυτός ο τόπος με τον Λεβάντε και τη Μεσοποταμία, για λόγους που θα εξηγήσω σε επόμενη εκπομπή. Γι' αυτό κάντε εγγραφή για να μην χάσετε την σύνδεση ανάμεσα σε αυτήν την εκπομπή και την επόμενη. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έχει αποδειχτεί ότι αποτελεί τον μεγαλύτερο οικισμό της νεότερης, προσέξτε, τον μεγαλύτερο οικισμό της νεότερης νεολιθικής εποχής που έχει εντοπιστεί ποτέ στο Αιγαίο. Πιο συγκεκριμένα βρίσκεται στο δυτικό τμήμα της Άνδρου και στην άκρη των Κυκλάδων. Ο Στρόφυλλας ήταν ένας μεγάλος, πύκνο κατοικημένος και ακμαίος οικισμός με πολιτικές, οικονομικές και κοινωνικές δομές. Στοιχεία που έρχονται να ανατρέψουν την ιστορία του κυκλαδίτικου πολιτισμού. Τοποθεσία. Η τοποθεσία του Στρόφυλλα βρίσκεται στο κεντρικό σημείο της δυτικής ακτής της Άνδρου, σε μια σημαντική στρατηγική θέση και με δυνατότητα ελέγχου μεγάλου ποσοστού της περιοχής της Νάξου από το maxmac.gr. Όλες αυτές οι πληροφορίες που ακούτε αυτή τη στιγμή. Από την Αττική και την Εύβοια μέχρι τη Σύρο, Νάξο, Πάρο, αλλά και στο νότιο τμήμα της Άνδρου προφανώς και υπήρχε έλεγχος όλων αυτών των περιοχών. Όλα δείχνουν πως τα χαρακτηριστικά του νησιού, όπως τα νερά, η βλάστηση, καθώς και επίσης και οι καλλιεργήσιμες εκτάσεις βοήθησαν στην πληθυσμιακή και οικιστική ανάπτυξη της τοποθεσίας. Το οροπέδιο της κορυφής του Στρόφυλλα είναι φυσικά οχυρωμένο προς τη θάλασσα με ψηλούς και απότομους βράχους. Υπάρχουν ασφαλείς αγκυρώσεις και στις δύο πλευρές του ακροτηρίου και ο οικισμός βρίσκεται στο εκτεταμένο οροπέδιο ύψους 120 και 140 μέτρων, οπότε υπάρχει και σχετική ασφάλεια. Η τοποθεσία του Στρόφυλλα έδωσε την ευκαιρία στους κατοίκους του να έχουν τον έλεγχο για τις μεταλλικές και θαλάσσιες εμπορικές διαδρομές από την Αττική και την Εύβοια προς την Σύφνο και την Πάρο. Και κάτι το οποίο θα ήθελα να τονίσω για άλλη μια φορά είναι το γεγονός ότι έχουμε πολύ ισχυρές ενδείξεις, παρόλο που μέχρι στιγμής αυτό δεν το έχουμε συναντήσει. Έχουμε πάρα πολύ ισχυρές ενδείξεις ότι ο Στρόφυλλας, όπως και οι υπόλοιπες περιοχές των Κυκλάδων, πρέπει κατά 99% να είχαν άμεση στενή επαφή με τους Μινωίτες και φυσικά είχαν την ίδια γλώσσα, είχαν παρόμοια έθιμα, είχαν εμπόριο. Αυτό δείχνει ότι αυτοί οι δύο πολιτισμοί των Κυκλάδων και της Κρήτης πρέπει να άκμασαν σχεδόν ταυτόχρονα προς μεγάλη στεναχώρια πολλών ανθελληνικών κέντρων, οι οποίοι προσπαθούν εδώ και πάρα πολλά χρόνια να μας πείσουν με το έτσι θέλω, είτε ότι οι Έλληνες είχαν έρθει από κάπου αλλού, αλλά δεν ξέρουν από πού, είτε ότι ο πολιτισμός ήταν ιδιαίτερα ανθυρός πρώτα στη Μεσοποταμία. Αρχίζουν λοιπόν και έρχονται νέα πράγματα στο φως, αλλά όπως σας είπα και πριν, ακόμα και για τη Μεσοποταμία θα πρέπει να κρατάνε μερικοί πολύ μικρό καλάθι, γιατί ακόμα ο θετικός δεν έχει πει την δικιά του τελευταία λέξη όσον αφορά το ποιοι ήταν τελικά αυτοί οι κάτοικοι οι οποίοι έφτιαξαν το Γκιομπέγκλι Τέπε. Θα τα πούμε φυσικά όλα στη συνέχεια. Εσείς απλά κάντε εγγραφή. Και φυσικά, όπως είπα και πριν, όσοι από εσάς έχετε συνδεθεί αυτή τη στιγμή στην εκπομπή, κάντε like για να μπορέσουν να τη δουν πιο πολλοί άνθρωποι. Και φυσικά, όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε εγγραφή και δείτε επίσης το βίντεο σχετικά με το δασκαλιό και την Κέρο, που είναι ένα βίντεο το οποίο αποδεικνύει πως το αρχαιότερο ιερό της Ευρώπης πάλι χτίστηκε στις Κυκλάδες. Μαντέψτε, πάλι από τον ίδιο πρώτο ελληνικό πολιτισμό. Συνεχίζουμε όμως τώρα με την απίστευτη ανακοίνωση της κυρίας Χριστίνας Τελεβάντου, η οποία τελεί διευθύντρια της ανασκαφής του Στρόφυλλα στην Άνδρο, η οποία έχει γράψει ένα άρθρο και το διαβάζω σχεδόν αυτούσιο και φυσικά ενδιάμεσα όπου μπορούμε θα σταματάμε για να συμπληρώνουμε. Λέει λοιπόν η ίδια: εντοπίσαμε τον Στρόφυλλα στις αρχές της δεκαετίας του 1990. Ρωτάω, πόσοι από εσάς έχετε ακούσει μέχρι στιγμής για τον Στρόφυλλα πριν παρακολουθήσετε αυτήν την εκπομπή? Γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Πόσοι από εσάς είχατε παρακολουθήσει οτιδήποτε αναφορικά με τον Στρόφυλλα πριν δείτε αυτήν την εκπομπή? Γράψτε μου κάτω στα σχόλια ή και τώρα στην ζωντανή συζήτηση. Αρχές λοιπόν της δεκαετίας του 90 εντοπίστηκε ο Στρόφυλλας σε ένα οδηπορικό, παρακαλώ, στην ευρύτερη περιοχή της Σταυροπέδας, μια ενδιαφέρουσα θέση της δυτικής ακτής του νησιού με εξαιρετική ορατότητα στο Αιγαίο. Η σχεδόν συνεχής 25ετής
ανασκαφή στο ομώνυμο οροπέδιο από το 97 μέχρι και το 22 έφεραν στο φως, και μακάρι να φέρουν κι άλλα, τα ερείπια ενός μεγάλου, προσέξτε, μεγάλου, οχυρωμένου, προϊστορικού οικισμού που φαίνεται ότι ιδρύθηκε την νεότερη νεολιθική 1 περίοδο, δηλαδή 5.000 έως 4.500 π.Χ. και άκμασε κατά την νεότερη νεολιθική 2 τελική νεολιθική περίοδο 4.500-3.200 με πληθώρα σημαντικών νέων στοιχείων αναπάντεχων και ανατρεπτικών για πολλούς τομείς του νεολιθικού Αιγαίου. Σημειώνουμε ότι μέχρι στιγμής πολλοί θεωρούν την Ελλάδα ως έναν τόπο ο οποίος άργησε πολλές χιλιάδες χρόνια να ανθίσει εδώ ο πολιτισμός πριν το Λεβάντε. Έτσι. Αυτό σύμφωνα με μερικούς ειδήμονες. Φυσικά αυτό που σας διαβάζω τώρα έρχεται να αντικρούσει αυτούς όλους τους ισχυρισμούς. Η ανάπτυξή του οφείλεται στην στρατηγική γεωγραφική θέση της Άνδρου κοντά στην Αττική και ειδικότερα φυσικά στην Λαβρεωτική, σε συνδυασμό με την κέραια θέση του στις διαδρομές της νεολιθικής ναυσιπλοείας που ευνοούσε το εμπόριο και τη μετάδοση τεχνολογίας και ιδεών ανάμεσα στις Κυκλάδες, την υπηρετική χώρα, π.χ. Αττική και φυσικά το Λαύριο με τα μεταλλεία του, την Εύβοια και το βόρειο ανατολικό Αιγαίο. Η έναρξη της εκμετάλλευσης μεταλλεύματος στην Λαβρεωτική ισχυροποίησαν τον ρόλο του στο Αιγαίο. Και εδώ τίθεται ένα ερώτημα το οποίο το έχω θέσει πάρα πολλές φορές. Αυτό με την μεταλλουργία, μεταλλοτεχνία με τους αρχαίους Έλληνες. Κάθε φορά που λέμε ότι έχουμε φτάσει σε ένα ταβάνι και έχουμε αποδείξει ότι ξεκίνησε το 1000, ξεκίνησε το 2, ξεκίνησε το 3000 π.Χ., κάθε φορά τελικά έρχεται ένα νησί ή ένας αρχαιολογικός χώρος και μας αποδεικνύει πως τελικά ξεκίνησε ακόμα πιο πριν. Και η παρατήρησή μου είναι ότι αν μπορούσαν να εκμεταλλεύονται το μετάλλευμα από τόσο νωρίς, προφανώς και θα είχαν αναπτύξει ευφυΐα και νοημοσύνη και κάποιο έστω φωνητικό, έστω και φωνικό αλφάβητο χιλιάδες χρόνια πριν την μεταλλοτεχνία. Πριν. Αναγκαία προϋπόθεση. Και συνεχίζουμε. Σειρά στοιχείων τον καθιστούν με τα έως τώρα δεδομένα. Μοναδικό στις Κυκλάδες και στην εγκύτερη γεωγραφική περιοχή. Και νομίζω πως αρχαιολογικά μόνο το δασκαλιό της Κέρου μπορεί να ανταγωνιστεί τον στρόφιλα της Άνδρου. Μόνο το δασκαλιό. Η μεγάλη έκτασή του σε συνδυασμό με τον πυκνό πολεοδομικό ιστό και το ιδιαίτερα μεγάλο μέγεθος των κτηρίων, αψιδωτών και τετράπλευρων. Τα έργα συλλογικού χαρακτήρα όπως το τείχος, το ιερό, ο υπαίθριος χώρος λατρείας και δρόμενων, το μέγαρο καθώς και η εκτεταμένη χρήση των βραχογραφιών από την κοινότητα σε χώρους κοινής χρήσης. Αυτό με τις βραχογραφίες, να ξέρετε, αξίζει να κάνουμε μια ιδιαίτερη ξεχωριστή εκπομπή παύλα μνήα, καθώς οι βραχογραφίες είναι πραγματικά απίστευτες και τις ίδιες ακριβώς βραχογραφίες τις βρίσκουμε και στην Αμερική, τις βρίσκουμε και στις σκανδιναβικές χώρες, οπότε κάποιοι θα πρέπει να βαστάνε πλέον πολύ μεγάλο καλάθι για τους αρχαίους μας προγόνους. Και συνεχίζουμε. Η πληθώρα των υψηλής ποιότητας ευρημάτων όπως κεραμική, μεταλλικά αντικείμενα, χρυσή ψήφος, αχυρίδιο, μαχαίρια, περώνες, ειδόλια, πύληνα και μαρμάρινα κοσμήματα, λίθινα, τέχνεργα και σκεύη. Και συνεχίζουμε. Η προηγμένη τεχνολογία όπως μεταλλοτεχνία, λιθοτεχνία, ναυπηγική. Και προσθέτω, εννοείται, το είχα πει και στο προηγούμενο μου βίντεο για το δασκαλιό, προσθέτουμε και την αστρονομία, καθώς έχουμε αποδείξει πως οι κυκλαδικοί πολιτισμοί, τουλάχιστον βάσει αυτών που μας λέει ο κύριος Μινάς Τσικριτζής, είχαν τα λεγόμενα τηγανόσχημα, τα οποία τι ήτανε, ούτε λίγο ούτε πολύ, τι ήτανε, ουράνιοι αστρονομικοί χάρτες, οι οποίοι βοηθούσαν τους ναυτικούς, ακόμα και εκείνης της παμπάλαιας εποχής, να κανονίζουν τα ταξίδια τους βάσει των κινήσεων των πλανητών. Απίστευτο. Συνεχίζουμε.
οι εκτεταμένες βραχογραφίες, μια υπαίθρια ως επιτοπλίστων πινακοθήκη, απίστευτο, συνιστά, προσέξτε το αυτό, ένα μοναδικό παλίμψιστο της προϊστορικής εικονογραφίας. Μοναδικό παλίμψιστο της προϊστορικής εικονογραφίας σε χρονολογημένο οικιστικό περιβάλλον, που σημαίνει τι? Δεν υπάρχει κάτι παρόμοιό του σε ολόκληρο τον κόσμο. Δεν πάνε να χτυπάνε τον κόλο τους κάτω οι αρχαιολόγοι οπουδήποτε και να πάνε. Κάτι τέτοιο δεν θα βρεθεί και δεν έχει βρεθεί πουθενά και είναι μοναδικό παγκοσμίως. Προβάλλονται με συμβολικό και φυσιοκρατικό τρόπο ποικίλες πτυχές της ζωής των κατοίκων, όπως η θρησκεία και η ναυτοσύνη, και περιλαμβάνουν συμβολικά θέματα, γραμμικά, εικονιστικά, αφηγηματικές σκηνές, όπως δακτυλιόσχημο θέμα, πέλματα, κοιλότητες σε διάταξη σπήρας, μέανδρο σπήρα, τι είπατε, μέανδρο, ανθρώπινες μορφές, πλοία, ζώα, κατσίκια, ελάφια, τσακάλια, ψάρια, δελφίνια, πομπή πλοίων, κυνήγι, αγέλες τσακαλιών εναντίον ελαφιών, μητέρα δελφίνη με το μικρό του, ανθρώπινη μορφή ενδεχομένως απεικόνιση θεότητας πότνιας θυρών. Όλα τα ανωτέρω δείχνουν ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν μια ξεκάθαρα οργανωμένη κοινωνία. Ξεκάθαρα οργανωμένη κοινωνία με δομή, με ιεραρχία, με θρησκεία αν θέλετε, με θεολογικό χαρακτήρα. Είχε όσα έχουν και οι σημερινές κοινωνίες. Επίσης αξίζει η αναφορά απεικόνιση ορθογώνιας πινακίδας με γραμμικά σύμβολα. Και εδώ είναι που μερικοί αν θέλουν θα ήθελαν οπωσδήποτε να είχαν αυτοκτονήσει χρόνια πριν. Εν είδη πανιού πλοίου κοντά στην πύλη του τείχους, θεωρούμε ότι προστίθεται στις ανάλογες γνωστές νεολιθικές πινακίδες όπως του Δυσπηλιού, των Γιούρων και των Γιαννιτσών. Ενδεχομένως υποδηλώνει παράλληλη διαμόρφωση είδους πρωτογραφής κατανοητή μόνο σε μικρή μερίδα της κοινότητας, αν κρίνουμε και από την σπανιότητά τους, αλλά αυτό ίσως λέω, αγαπητή μου κυρία Χριστίνα, να μην ισχύει. Ήταν δείγμα των κατοίκων των Κυκλάδων να έχουν κοινοπολιτείες, Commonwealth, και με την Κρήτη, παντού μηνώες και με την Κρήτη, που σημαίνει πως είναι πάρα πολύ δύσκολο να ξεχώριζε μία τάξη εις βάρος της άλλης. Αυτή είναι η προσωπική μου γνώμη. Συνεχίζουμε. Το υψηλό αισθητικό επίπεδο και η εξαίρετη εκτέλεση των περισσότερων καταδεικνύουν ότι οι νεολιθικοί καλλιτέχνες, πολύ πριν την ανάπτυξη της εικονιστικής τέχνης στις Κυκλάδες κατά την εποχή του Χαλκού, π.χ. αγκιογραφία, τοιχογραφία, έθεσαν τις βάσεις του εικονογραφικού λεξιλογίου και της διαχείρισης του χώρου σε σύνθετες παραστάσεις. Όσοι από εσάς πιστεύετε πως οι πληροφορίες είναι καταιγιστικές και πάρα πολλές, δείτε το βίντεο ξανά από την αρχή για να καταλάβετε πως πρόκειται για παγκόσμιες πρωτοτυπίες. Πρόκειται για παγκόσμιες πρωτοτυπίες, οι οποίες είναι για πρώτη φορά καταγεγραμμένες στον κυκλαδικό πολιτισμό και χώρο. Το βασικό, ο έντονος ναυτικός χαρακτήρας του στρόφιλα, ναυπηγική ναυσιπλοεία, εμπόριο, που τεκμηριώνεται από τις, ακούστε, 120 και πλέον απεικονίσεις πλοίων στις βραχογραφίες σε κοινόχρηστους χώρους όπως ιερό, ανοιχτό χώρο λατρείας και δρόμενων, τείχος, ως το κύριο σύμβολο του στρόφιλα. Καταδεικνύει για άλλη μια φορά ότι έχουμε δίκιο που λέμε πως οι Έλληνες ήταν πάντοτε οι πρώτοι ναυτικοί και άξιοι για την αυτοσύνη τους στον κόσμο. Νομίζω πως αυτό δεν έχει αλλάξει ούτε μέχρι και σήμερα και είναι ένα βασικό χαρακτηριστικό του ελληνικού μας DNA. Η χρήση ενός αναπτυγμένου και ευρύτατα διαδεδομένου κώδικα επικοινωνίας με χρήση συστήματος συμβόλων, π.χ. δακτυλιόσχημο θέμα, φαλός, τον φαλό, να το πούμε στο μέλλον, ξέρω τι σας λέω, τρίγωνα, σύμβολο εφηβαίου, πέλματα, κοιλότητες σε διάταξη σπήρας. Αυτό που ανέφερα με τον φαλό, όπως ξέρετε, θα πρέπει αναγκαστικά να μας οδηγήσει πού? Όσοι από εσάς ασχολείστε με την αρχαιολογία, στο Λεβάντε. Και αν μας οδηγήσει στο Λεβάντε,
στην Μεσοποταμία, σε έναν ιδιαίτερα ιερό χώρο, για τον οποίο χώρο δεν μπορώ να πω παραπάνω αυτή τη στιγμή, θα έχετε καταλάβει πως μιλάμε πολύ πιθανόν για κοινό πολιτισμό, κοινά στοιχεία, κοινά αγαλματίδια, κοινές απεικονίσεις, κοινή λατρεία. Άρα ποιοι ζούσαν εκεί? Δεν θα πω σήμερα τίποτα παραπάνω. Θερμά συγχαρητήρια και στην κυρία Τελεβάντου και στον κύριο Λεκάκη. Νομίζω πως πρόκειται για μία από τις μεγαλύτερες ανακαλύψεις που έχουν γίνει αρχαιολογικά τα προηγούμενα χρόνια. Φυσικά στα κανάλια τίποτα, σιγή ηχθείως. Ακόμα και εγώ που ασχολούμαι τόσο πολύ με την αρχαιολογία, το τελευταίο διάστημα μπόρεσα να βρω ότι υπάρχουν τόσα σπάνια και αξιόλογα στοιχεία. Όταν έπεσα στο άρθρο του κυρίου Λεκάκη και στη συνέχεια στο άρθρο της κυρίας Τελεβάντου. Αυτά, παιδιά, από μένα. Κάντε εγγραφή στο κανάλι όσοι με βλέπετε πρώτη φορά. Like οπωσδήποτε και κοινοποίηση για να μπορέσουν να το δουν πιο πολλοί άνθρωποι. Και τα λέμε αύριο το βράδυ σε μία ακόμα απίστευτη αποκάλυψη της θετικής ντοπαμίνης. Αυτά από μένα. Καλό βράδυ.